Πολυτεχνείων. Σήμερα έχω μια ευχάριστη έκπληξη. Ήρθε η αγαπημένη μου φιλιό και συντοπίτησα από εδώ από τη Δράμα. Με βρήκε να σας φτιάχνω ένα βιντεάκι, ξεκίνησα να σας κάνω έναν δίσκο αυτή τη φορά. Οπότε ήταν η χαρά μου να μείνει και να το συνεχίσουμε μαζί παρέα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Πάμε! Έτοιμη, την βρήκα εδώ να φτιάχνει αυτό το πολύ ωραίο δίσκο.
τελειώσει λοιπόν το φανταστικό αυτό δίσκο εδώ. Bye καλλιτεχνίων. Έτσι. Και Bye φιλιό. Περάσαμε πολύ ωραία, ένα ευχάριστο πρωινό σήμερα. Λοιπόν, από το Σας καλλιτεχνείο ευχαριστούμε πάρα πολύ. και την ωραία παρέα της Φιλιός σας χαιρετούμε. Γεια σας, μέχρι την επόμενη φορά.